να δούμε και τα αποτελέσματα του δεύτερου ημιτελικού. Καλή Να δούμε αν επιτυχία. θα περάσει η Κύπρος μας. Καλή επιτυχία. Και αν θα περάσει τα δικά μας αγαπημένα. Η Λετωνία είναι η πέστη που το λες θεσμό. Ακριβώς. Δεν θα είχε την επιτυχία που είχε φέτος. Για να δούμε. Για να δούμε. Αυστραλία Θα πες. ξεκινήσεις με το πρώτο φάκελο. Να ξεκινήσω. Έτσι. Άντε, να αλλάξετε το πάμε σήμερα. Ω, Η Βουλγαρία λοιπόν. Λέτε να έχει κερδίσει η Βουλγαρία τον τελικό. no. Δεν νομίζω. Δεύτερη θα πει την Ουκρανία. Δεύτερη θα πει την Ουκρανία. Κοίτα, θα πει τώρα. Αν και η Βουλγαρία δεν είναι σίγουρη για την πρόκληση, έτσι. Για να Σε δούμε. σηκωτική. Πάμε στο δεύτερο εισιτήριο. Κάνεις τη ροή της Eurovision και δεν μου το λες. Το κάναμε όπως πέρυσι που στο δεύτερο ημιτελικό ανακοίνωσαν δεύτερο του Ισραήλ. Επίσης, Γιατί Άρα εγώ τώρα να χαίρομαι για μας ή όχι. περνάνε για τους ίδιους λόγους. Ναι. Δεν μου λες, έχει και τα αποτελέσματα μήπως, να τα Όχι ξέρεις, να ακόμα. μας τα πεις. Στο Space θα τα κάνουμε διαρροή. Πάμε στο τρίτο εισιτήριο. Ποιος θα το σφραγίσει? Κάτι άκυρο. Λέτβια. Λάτβια. Ναι, Ναι, σας το είπα εγώ. ναι. Σας το είπα εγώ, θα περάσει. Κωνσταντίνα, κερδίσαμε. να μην βάλεις μεγάλο 4-4 οι σκανδιναβικές. Άντε να φοβηθούν και στο τελικό μεταξύ τους, δεν σε χάσουν. Κάτσε, η Δανία δεν... Α, όχι 4-4, περίμενε, η Δανία δεν πέρασε ακόμα επίσημα. Συγγνώμη, προτρέχω. Πέρασε με το Γεια και την Νορβηγία. Η Δέλτα Λάτβια, κερδίζει Λάτβια, χτυπά, θα Λάτβια. έπρεπε. Να εδώ και το κορίτσι Άσε την Αντιγόνη κοπή. για την Ναι. Κύπρο. Λουξεμβούργο εδώ. Εντάξει, Ναι. ποιος είναι. Αυστραλία, Εντάξει, φυσικά. δεν υπήρχε. Α, εγώ νομίζω είναι η νικήτρια του ημιτελικού η Να Αυστραλία. πούμε εδώ Ω. ότι στην τελική της Θα δούμε. Θα μάθουμε μεθαύριο. Και είδαμε όλοι μαζί. Είχε διάφορα σκηνικά. Να δώσουμε το πέμπτο. Να το δώσουμε, να μάθουμε ποιος παίρνει το πέμπτο Για να ειστήριο. μάθουμε, Δηλαδή λοιπόν. είναι ευχαριστή. Α, Μπούσι, Μπούσι, Μπούσι. Δεν θα πάρει τον μπούσι τους και θα φύγει. Δεν νομίζω πώς θα προκριθεί. Συγγνώμη. Ρωμένια. Ναι, εντάξει. Ακόμα μια σίγουρη εδώ. Η Δανία άλλη μία. Πάρα πολύ καλή τραγουδίστρια η Αλεξάνδρα Καπιτανέσκου. Καπιτανέσκου. Καλή τραγουδίστρια, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι, με Δεν είναι Καπιτανέσκου, Θεέ μου σχόραμε. σκηνή με μεγάλη ορμή. Και έτσι όπως Oh, έκανε, no, θα I'm μου in this περπατούσε, love. έτσι σκέφτομαι να μπω στο πρωινό εγώ αύριο στο ξενοδοχείο. Εντάξει, μέχρι τώρα έκπληξη δεν Με την έχουμε. Ελβετίδα, με Το ξέχασα μεγάλη το αιμονή. φουσάρο. Έτσι. Οι ποιότητες δεν είναι με το μέρος της. Αλλά υπάρχουν 5 θέσεις. Ως τώρα τα πράγματα έχουν πάει σύμφωνα με το πρόγραμμα. Πάντως δεν έχουμε ακούσει έκπληξη. Άντε να δούμε τις εκπλήξεις του βραδιά. Δώσε διαφήμιση. Δεν έλεγα καλύτερα. Πολύ για να Ναι. φτάσει. Αν και είδα στα στοιχήματα μέσα η Μάλτα. Αυτό νομίζω μπορεί να κοντράρει λίγο την Κύπρο. Ωχ. Πάρει Πώς το την είδαν 4-4. Εγώ αρχίζω να ανησυχώ τώρα. Μην τη δούμε παράθυρο την Κύπρο μόνο. τώρα από ημιτελικό. Μην τη δούμε παράθυρο και πάθουμε Εδώ τα στο πρώτο χθεσινά με την πλάνο Ελλάδα. Με τον Τσέχο, εδώ είναι η Αλβανία. Εδώ είναι η Δανία, μεγάλο φαβορί. Εντάξει, τώρα αρχίζω Ω. να χώνομαι λίγο. Θα περάσει η Κύπρος. Ναι! Ναι. Μπράβο! Άλλος και αντίρωη. Άλλος κάτι ρε. Για πες κάτι στα κεντριακά. Έλα ρε, μπράβο στην Κύπρο. Αλλά νομίζω... Δεν περίμενα να περάσει, η αλήθεια είναι. Και εγώ. Μπράβο Ω. σου Αντιγόνη, μπράβο στην Κύπρο. Τι ωραία. Οπότε έχουμε. τι ωραία. Καλέ, ο Μάλτα. Δείτε και από πίσω, δείτε πίσω, πίσω. Πέρασε και η Μάλτα. Τα νησιά της Για να Πασογείου. δούμε ποια δεν θα περάσει. Announcing the finalists in Oh. no particular order. It says absolutely nothing about how Οκ. close the results Μας Με αυτές λένε που ότι μείναν η τώρα. ανακοίνωση των χωρών γίνεται σε τυχαίο... Αλβανία θέλω να περάσει. Αλβανία δεν. Η Δανία δεν πέρασε ακόμα, Ω. Η Δανία δεν την πούν τελευταία. Αρμένια. Αλβάνια. Τα πέρδεψα. Ένα ρε στον τύρκο το δεκάρι μας, πέρασε. Έτσι. Πέρασε, εντάξει.
Τώρα έκανα εγώ Θέλεις και τη... ένα δωδεκάρι που δικαιώνεται με τον τρόπο του. Οι επικρατέστερες αυτή τη στιγμή. Για να δούμε εσείς. Στα δύο τελευταία εισιτήρια σίγουρα θα δούμε τη Δανία. Θα είναι σίγουρα. Δεν νομίζω να έχουμε τέτοιο. Και τη Τσεχία που δεν ξέρω, την ξεχνάμε. Βλέψει κάποιος από τις από πίσω, από τη Λετωνία. Την έχουμε ή πολύ από έξω πίσω, από τη Τσεχία, δεν Να σου ξέρω. πιστεύω θα είναι η Λετωνία και η Δανία. Λες, Μετά όμως ποια Λετωνία θα και είναι η Δανία δέκατη. λέει η Κοζάκου. Λετωνία και Δανία λέει η Κοζάκου. Τώρα θα πει Δανία. Δανία, σίγουρα περνάει. Είναι μία στις δύο. Από τις δύο που απομένουν. Ναι. λες να πάει έτσι όπως είναι το... Δεν ξέρω. η δεν ξέρω. δεκάδα της Και δεν έχει Δανία. σημασία τι Για να πιστεύω. δούμε. Ναι. Εντάξει. Η Δανία Εντάξει. φυσικά θα πάρει το εισιτήριο. Εννοείται. Σίγουρη. Ήταν σίγουρη πρόκριση. Καρδιοθυπήσανε βέβαια και αυτοί. Τώρα από τις 6 ποια λέτε. Έχει γίνει το εξής. Μακάρι να περάσει η Λετωνία. Λετωνία. Τσεχία. Είναι το φαβορί, αλλά Ή καμιά Αρμενία. Τσεχία, επειδή έχει καιρό να περάσει, Άρα μπορεί να έχουμε έκπληξη. Αν είχε μείνει δηλαδή η Δανία. Μπούτσι. Στις χώρες θα λέγαμε Δανία. Αλλά Γι' αυτό και την έδωσαν πρώτα τελευταία. ναι. Άντε πάλι Ω. αυτό. Αζερβαϊτζάν λοιπόν. με Να, την νόμιζα Τσίπρα, ναι. Το ίδιο πράγμα με τον πρώτο ημιτελικό που λένε τις χώρες και μπερδεύτηκα και εγώ και ο Ναι, Κοζάκου. Όλοι μας. χωρίς τα παράθυρα, ναι, δηλαδή έλεος. Ο Ντανιλτζίσκα από την Τσεχία, ο Σιμών από την Αρμενία, Το κίτρινο είναι πολύ αντιτηλεοπτικό χρώμα. Αχ, μακάρι να περάσει η Λετωνία, Παναγία μου. η Βερόνικα Φουσάρο από την Εμένα αυτή μου Ελβετία. αρέσει το τραγούδι, δεν μ' άρεσε η κοινωνική παρουσία. Λάτια. Ω, Έλα για το Α, παιδί σου μου ναι, τραγουδάει ναι, φέτος. ναι. Οκ. Η Λετωνία είναι Ναι. με αγωνία. Είναι δύο Το ότι βάλουν Αζερβαϊτζάν, Αρμενία πάνω κάτω. Κάπου στα social υπάρχει και ένα βιντεάκι όπου είναι με το γιο της νομίζω στο... Α, αυτοκίνητο το λέει το και βιντεάκι. πουλάνε το φέρτο, είναι πολύ γλυκό. Λοιπόν. Λοιπόν. Is. Τι πιστεύεις ότι θα πει? Δεν ξέρω, τα προγνωστικά λένε Τσεχία, νομίζω δεν ήταν πολύ δυνατό, αλλά δεν ξέρω. Ναι. Βλέπω να μας τρώει η Τσεχία τη Λετωνία Θα κάνω ήθελα αυτό. να πει Λετωνία. Ναι, κι εγώ. Η Τσεχία περνάει. 2 χρόνια δεν είχε περάσει. έπρεπε να Συγγνώμη. περάσει. Η κακία μου. Τουλάχιστον πέρασε η Κύπρος, παιδιά. Και... Κύπρος. Που συζητιόταν πιο πολύ, δεν είχαμε Αυτό. καμία απώλεια. Τι να πω. Τα λέμε στα Space, τα λέμε στα Live. Που προπορεύει. Μπράβο. Καλή επιτυχία στην Κύπρο και στην Ελλάδα στο τελικό.